το scam είχε ξεκινήσει από ένα British fanboy. Ωραία, τέλος πάντων, αυτό είναι το conversation μου με το fake Valve employee στην ουσία. Ωραία, θα τα πω τώρα σε short form. Με ρωτάει άμα έχω ένα alt account με ίδια PFP και αυτά. Όχι, και μου λέει υποτίθεται με έκανε mass report, υποτίθεται για κατά λάθος, και μου λέει άμα θέλω βοήθεια να κάνω contact σε εκείνο το fake Valve employee. Ωραία, μου λέει greetings. How may I help you? Someone reported by accident. Give me a sec, I will check your Steam account. Ωραία, και αυτή τέλος πάντων αυτό είναι το conversation με τον τυπά. Μου στέλνει ένα GIF, τώρα δεν ξέρω αν μου φορτώσει. Ναι, φόρτωσε. Ωραία, αυτό που τσεχτάει GIF και μου δείχνει αυτό εδώ πέρα. Ο πας κάθισε, ναι, και έφτιαξε ολόκληρο conversation, ολόκληρο extension τέλος πάντων στο Google που ήταν. I have noticed that you have spent Ωραία. Yeah, they told me by user. Ωραία, και λέει. Are you aware if you can prove yourself that your item is in good condition, your account will be deleted? Yeah. Is this your first time you get reported on Steam? Yes, I think. Δεν είμαι και σίγουρος. Λέει, see, you don't have to work here. If I really Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να το στείλω, λέει, τώρα το purchase history μου. Και κοίτα, αυτός το θέλει τώρα για να δει εδώ πάνω το ID. Και λέει ότι υπάρχει τώρα, υποτίθεται είναι Steam support, ωραία. Λέει άμα έχω Discord. Ωραία, και μου λέει να το στείλω τώρα στο Discord. Hello again. So the reporter was your friend in real life or just met on him? He sent me a message from nowhere. I see. I'm removing your pending ban deletion logout of your Steam account για να κάνω prevent το deletion. Αυτό τώρα το θέλει για να μην μπορώ στην ουσία μετά άμα γίνει τίποτα να κάνω take an action, ξέρω εγώ, ή κάτι. All devices. You need to sign out to prevent deletion, ωραία. Και εγώ σε μαλάκας έκανα. Ωραία, you're currently online, please be fast, εγώ δεν το save. Ήτανε αυτό, ήταν 1 η ώρα το βράδυ, εκεί πέρα στην Αγγλία που ήτανε ο hacker. Γιατί αυτό το British fanboy που μου έστειλε είναι στην ουσία το ίδιο account, έχει 2 accounts. Ωραία. Γιατί θα δείτε πως το κατάλαβα. Ωραία. Και υποτίθεται μου έστειλε τώρα μου έστειλε SMS όχι στο δικό μου κινητό, στο παλιό μου κινητό για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, στην ουσία στο κινητό της μάνας μου. Ωραία. Το στέλνω και εγώ τον κώδικο. Λέει, υποτίθεται τώρα ότι εγώ δεν είχα κάνει logout του παντού, ωραία. Και μετά μου λέει, ξέρω, τις alrubers του. Unfortunately, ότι ήταν πολλά glitches, υποτίθεται, με τα purchases και αυτά. Και του λέω τι έχω, τι πρέπει να κάνω τώρα. Και έχει φτιάξει και αυτό το fake GIF τώρα. Και μου λέει τι payment method χρησιμοποιούσα. Και του λέω PaySafe. Λέει, είναι το δικό μου, ναι. I have noticed and bind process error 404 on your account and it blocking me from removing the active pending ban on your account. So, και μου λέει κάτι τις αλρουλούμπες του και του λέω πώς το φτιάχνω. Ωραία. You only do insurance to our database, so Steam account will be fixed. Is that clear? Λέω, can I call you here? It's okay if ναι. Και με στέλνει να μπει σε call, υποτίθεται. Και μου λέει να το κάνω share screen, μου λέει και τις αρλούμπες εδώ πέρα. Και εδώ πέρα τώρα θέλει
make a purchase στο Steam Wallet Gift Card για να κάνω, και υποτίθεται όλα το 100% υποτίθεται θα έρθουν πίσω και αυτά. Ωραία. Να του στείλω στην ουσία, να στείλω λεφτά, λέει, και υποτίθεται ότι θα έρθουν όλα πίσω. Του λέω, εγώ έχω 23 λεπτά στη μέση. Ναι, παιδιά, είμαι broke. Και λέει, το λιγότερο είναι 50 ευρώ. Τι 50 ευρώ, όχι ευρώ, δολάρια. Τι 50 ευρώ. Λέω, δεν έχω λεφτά. Και λέει, any help from friends and the relatives are allowed. Any help from friends. Λέει, if I wait 7 days, γιατί είπε κιόλας ότι μπορώ να περιμένω 7 ημέρες για τα account μου. Δηλαδή, be patient. My friends are broke. Και ευχαριστώ για αυτά και μου λέει και τις αρλούμπες και αυτά και μετά με κάνει blog. Δηλαδή, κοίτα, άμα γράψω κάτι, με έχει κάνει blog. Και μην πέσετε για αυτό το scam, γιατί αυτό το scam είναι αρκετά παλιό. Είχε γίνει πριν 2 χρόνια σε έναν και το είχε κάνει ο No Text to Speech βιντεάκι πριν 2 χρόνια. Δεν ήταν ακριβώς το ίδιο. Αυτός το έκανε να φαίνεται και πιο real, όχι σαν τον άλλο στο βίντεο. Και άμα θέλετε πηγαίνετε δείτε το βίντεο, δεν μου κάνει sponsor ο No Text to Speech δυστυχώς. Αλλά ναι, αυτό φαινόταν αρκετά το real. Και αυτό τώρα με τα gifs και αυτά που φαινόταν πολύ real και γι' αυτό έπεσα μέσα και στο scam. Οπότε ναι, και μετά ότι πας, άμα πάω τώρα στο Steam chat μου, πάω στο Γιονικό, shout out στο Γιονικό, είχε μπει μετά στα account μου και έπεσε και έκανε fail for it και ο Γιονίκος γι' αυτό. Ωραία, έπεσε και ο Γιονίκος γι' αυτό το scam και τώρα θα μου πείτε πώς το πήρε στα account σου πίσω όμως. Shout out στο Steam support, παιδιά, όποτε το στέλνετε. Αν πάω τώρα εγώ στα Gmail μου, ξέρω. Είμαστε, ναι. Αυτό είναι το recovery, πατάς resume recovery στην ουσία. Και εδώ πέρα, παιδιά, είναι η IP του hacker. Εδώ. Άμα πάμε να την πατήσουμε τώρα, να δούμε από πού είναι. Φαίνεται και η IP μου γάμο. Ωραία, πάτησα αυτή την IP. Και άμα ζουμάρουμε, έχουμε ακριβώς το σπίτι. Αυτό δεν είναι ακριβώς το σπίτι του, αλλά είμαστε στο Λονδίνο. England, London. Πόσο cool είναι αυτό. Που τα Steam supports κάνουν και expose στην IP του. Οπότε guys, be safe.